Λοιπόν, επιστρέψαμε από αυτό το μικρό διάλειμμα που είχαμε και στο δεύτερο μέρος της εκπομπής, όπως σας έχουμε υποσχεθεί, θα μιλήσουμε για τον προστάτη και τις παθήσεις του. Ο καλεσμένος μας έχει έρθει. Μαζί μας είναι ο κύριος Δρακόπουλος Αβραάμ, χειρουργός, ουρολόγος, ανδρολόγος, διδάκτορ του Πανεπιστημίου του Βερολίνου. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα, κυρία Πετκάλη, ευχαριστώ για την πρόσκληση και στο κανάλι σας, στους αδελφούς. Φεραίο. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε πάντα καλοδεχούμενος κύριε Δρακόπουλε εδώ. Το θέμα της συζήτησής μας σήμερα, ειλικρινά, έχει πολλοίς κόσμος αναρωτηθεί και σήμερα εδώ θα απαντήσουμε στις ερωτήσεις των τηλεθεατών, όπως κάνουμε και σε κάθε μας εκπομπή. Τα τηλέφωνα είναι ανοιχτά. Θα μιλήσουμε λοιπόν για τον προστάτη. Τι είναι ο προστάτης λοιπόν, κύριε Δρακόπουλε, και πού βρίσκεται και ποια είναι η λειτουργία του? Έχουμε συμπλήρωμα και κάποιες κάρτες οι οποίες θα πλαισιώνουν τη συζήτησή μας. Σας ακούμε. Ο προστάτης είναι ένα ανδρικό όργανο μεγέθους καρυδιού. Βρίσκεται, όπως βλέπουμε και στην εικόνα, πριν από την κύστη. Ναι. Μέσα από τον προστάτη περνάει η ουρήθρα και όταν ανεβαίνει η ηλικία υπερτρέφεται ο προστάτης και έχουμε τα προβλήματα. Ανήκει στο αμυντικό σύστημα του άντρα και βοηθάει στην γονιμοποίηση, γιατί το υγρό που παράγει ο προστάτης βοηθάει στη ρευστοποίηση και στη μεταφορά του σπέρματος. Άρα είναι ένα όργανο το οποίο δεν το ξέρουμε, ναι, το έχουμε υποτιμήσει, αλλά είναι πολύ χρήσιμο για τον οργανισμό μας. Μάλιστα. Τώρα, όσον αφορά για το ποιες είναι οι παθήσεις του προστάτη και σε κατηγορίες πώς μπορούμε να τις εντάξουμε. Για να μην μπερδεύουμε τον κόσμο, θα πούμε τρεις κατηγορίες. Ναι. Η πρώτη είναι οι φλεγμονές, οξία, χρονία, προστατήτης. Ναι. Η δεύτερη κατηγορία είναι η υπερπλασία του προστάτη ή κοινός λεγόμενος προστάτης, όπως τον λέμε. Ναι. Και τρίτη κατηγορία για την οποία θα μιλήσουμε σήμερα είναι ο βραχνάς του άντρα, και λέγεται καρκίνος προστάτη. Μάλιστα. Θέλω από αυτή την εκπομπή να περάσουμε ένα μήνυμα, κυρία Πετκάκη. Το λέω και το ξαναλέω. Όποιος πεθαίνει από καρκίνο προστάτη δεν πεθαίνει. Αυτοκτονία. Είναι αμέλεια, μας λέτε με λίγα λόγια. Είναι αυτοκτονία. Ναι. Γι' αυτό σήμερα θα δείξουμε με πόσο απλό τρόπο μπορούμε, ναι, να διαγνώσουμε έγκαιρα τον καρκίνο, να τον χειρουργήσουμε και να μας ξεχάσει και να τους ξεχάσουμε. Πολύ ωραία θα ήταν σίγουρα να μιλήσουμε λίγο για την προστατίτιδα, η οποία πραγματικά ταλαιπωρεί πάρα πολλούς άντρες. Τι συμπτώματα μπορεί να έχει και πώς γίνεται η διάγνωσή της? Έχουμε την οξία και τη χρονία. Και η οξία εμφανίζεται με οξέα συμπτώματα που σημαίνει ρίγος, πυρετό, δυσουρία, μια, ναι, κακουχία. Εκεί ανησυχεί ο άντρας και πηγαίνει στον ουρολόγο και παίρνει την ανάλογη αντιβίωση. Εκείνο όμως που θέλω να επισημάνω ότι εάν μία οξία προστατήτητα δεν θεραπευτεί σωστά, ναι, μεταβαίνει σε άλλο στάδιο που λέγεται χρονία προστατήτης, ναι, και εκεί αρχίζουν τα προβλήματα. Ναι. Στην Ελλάδα είναι ένα μεγάλο πρόβλημα. Ο βραχνάς του άντρα, λέω, είναι και ειδικά των καθιστικών επαγγελμάτων, οι οδηγοί, οι γραφιάδες, όλοι αυτοί που κάθονται και δεν κινούνται. Καθιστικές εργασίες. Έχουμε ένα μεγάλο πρόβλημα. Και θέλω και επίσης, όσοι με ακούνε, όποιος τολμήσει και κάνει προκτικό έρωτα χωρίς προφυλακτικό, τότε αλίμονό του. Θα πρέπει να κάνει κουμπάρο. Μάλιστα. Ένα ουρολόγο. Καταλαβαίνω. Όλα αυτά λοιπόν γίνονται με τη βοήθεια των μηχανημάτων μας, των υπερσύγχρονων μηχανημάτων, ναι, μας, όπως είναι το διορθικό υπερηχογράφημα, να μας το δείξει. Έχουμε την επόμενη κάρτα από το σκηνοθέτη μας να συζητήσουμε. Αυτό, ναι, βλέπετε, αυτό είναι το προστατικό αδένωμα. Ναι, πάμε στην επόμενη. Βλέπετε που είναι προστάτης. Να, αυτό είναι το διορθικό υπερηχογράφημα προστάτη. Ναι. Δέστε, το μηχάνημα μπαίνει στο ορθό του ασθενούς και βλέπετε αυτά τα άσπρα που βλέπετε στον αριστερό λοβό είναι χρονία, φλεγμονή, προστατόλυθη λεγόμενη, ένας μεγάλος βραχνάς που ο άντρας πρέπει να πηγαίνει πολύ τακτικά στον ουρολόγο. Στο γιατρό του. Ένα από τα σοβαρότερα προβλήματα στην ανδρική υπογονιμότητα είναι αυτά εδώ, κυρία Πετκάκη. Μάλιστα. Και σας αφήσουμε τις εξωσωματικές με το παραμικρό και σας αφήσουμε όλα τα άλλα. Η χρονία προστατήτης είναι ένας μπελάς, ένας βραχνάς για τον υπογόνιμο άντρα. Και εδώ σίγουρα το επόμενο που θα ήθελα να σας ρωτήσω είναι πόσο επηρεάζει μία προστατήτιδα στη γονιμότητα του άντρα. Είναι, νομίζω, πάρα πολύ σημαντικό το να εξετάζεται και να παίρνει την κατάλληλη θεραπεία. Ακριβώς. Πριν πάει να κάνουμε οτιδήποτε, όταν ξεκινάει ένα ζευγάρι να κάνει το παιδάκι τους, ναι, πρέπει να επισκεφτεί ο άντρας σε έναν ανδρολόγο, να κάνει μία μάλαξη προστάτη, να βγάλει λίγο προστατικό υγρό, το οποίο θα εξετάσει μαζί με τα ούρα που θα ακολουθήσουν. Και τελικά θα ακολουθήσει αυτό το διορθικό υπερηχογράφημα που
Στη Γερμανία το είχαμε από το 1981, έτυχε να είμαι μέσα στην μια μεγάλη έρευνα και να εξελίξουμε μαζί με άλλους δύο αυτό το υπέροχο μηχάνημα και αυτή την τεχνική και συνέχεια καπάκι μαζί με έναν άλλο Θεσσαλονικιό, τον φίλο μου τον Οικονομίδη, τον Άκη, εξελίξαμε το διακολπικό. Ποια γυναίκα κάνει σήμερα υπέροχο γράφημα από την κοιλιά? Όλοι κάνουν διακολπικό. Ναι, σίγουρα. Ναι. Από κάποια ηλικία και μετά οι γυναίκες χρησιμοποιούν. Πρέπει λοιπόν να υποβληθείς αυτές τις εξετάσεις και μετά ας κάνει ό,τι θέλει. Γιατί έχουμε βρει ότι τα 50% των αποβολών οφείλονται σε μικρόβια. Πρέπει λοιπόν κάθε ζευγάρι που ξεκινήσει να κάνει την οικογένειά του να επισκεφθεί ο άντρας τον εαυτό του. Ακριβώς, τον προστάτη του. Ναι. Και αυτό, βρίσκουμε πάρα πολλά θέματα και δυστυχώς τα έχουν αγνοήσει. Συμφωνώ μαζί σας. Πάντοτε στο γιατρό πρέπει να τρέχουμε προκειμένου να δούμε την υγεία μας στα απλά check-up. Πόσο περισσότερο όταν ένα ζευγάρι θέλει να τεκνοποιήσει για να δει τα πρώτα στάδια ότι όλα πάνε καλά και μετά να αρχίσει, όπως είπαμε, για τους 6 μήνες ή τον ένα χρόνο να προσπαθεί για να τεκνοποιήσει. Όσον αφορά τώρα την υπερπλασία του προστάτη, για το προστατικό αδένωμα θα ήθελα να μιλήσουμε. Τι γίνεται όταν ένας άντρας παρουσιάζει υπερπλασία στο προστάτη? Όταν υπάρχει υπερπλασία σημαίνει, να μας δείξει την επόμενη διαφάνεια ο σκηνοθέτης μας, αυτό βλέπετε πάλι το διορθικό υπερηχογράφημα. Κοιτάξτε, αριστερά είναι ένας λίθος και δεξιά αυτό το μαύρο που βλέπετε είναι απόστημα. Ξέρετε, σημαίνει αυτό απόστημα, φλεγμονή. Κινδυνεύει η ζωή του ασθενούς. Μάλιστα. Και δείξτε μας την επόμενη. Εδώ, λοιπόν, βλέπουμε, ναι. Υπερπλασία του προστάτη. Αυτό που δίνει στη μεσαία καμπύλη είναι η ακτίνα των ούρων. Πώς ουρεί ένας νέος και πώς ουρεί ένας ηλικιωμένος. Ναι. Και βλέπετε ο προστάτης που είναι στην έξοδο της κύστης, δέστε ότι μεγαλώνει και αρχίζει η κύστη και υπερτρέφεται στην προσπάθειά της να διώξει τα όρα, αλλά δεν μπορεί και καταλήγουμε στο χειρουργείο. Ναι. Αυτή είναι η υπερπλασία του προστάτη, εύκολο στη θεραπεία. Μπορούμε σήμερα τα 95% των προστατεκτομών γίνονται με την αρίδα τη λεγόμενη, είτε απλή αρίδα είτε τα καινούρια μηχανήματα, τα τούρις. Μπορούμε να αφαιρέσουμε τον προστάτη και μετά από μία μέρα βγαίνει ο καθετήρας και ο ασθενής πηγαίνει στο σπίτι του. Είναι εύκολη η δουλειά. Πάρα πολύ απλά. Αν και η τούρις μας έχει, και πρέπει να το παρουσιάσουμε και σαν είδηση, ότι η τούρις, η καινούργια τεχνική που έχει πλεονέκτημα ότι δεν χάνει καθόλου αίμα ο ασθενής, έχει κάποια ενοχλήματα, κάποια ρεθιστικά προβλήματα στην ουροδόχο κύστη και θα χρειαστεί κάποιο χρονικό διάστημα μέχρι κύστη να συνηθίσει. Και θα του έχει σαν επιπλοκή ότι θα πηγαίνει τακτικά για ούρηση και δεν θα μπορεί να κρατηθεί, να του φεύγουν τα ούρα, με την έννοια ότι πρέπει να πάει γρήγορα στην τουαλέτα. Αυτή η λεγόμενη επιτακτική ούρηση. Αλλά και αυτή αντιμετωπίζεται. Τώρα, όσον αφορά τα συμπτώματα και τη διάγνωση, μία εικόνα μας δώσατε μέσα από τις κάρτες που είδαμε. Αλλά έχουμε να πούμε κάτι επιπλέον στους τηλεθεατές μας? Σήμερα χειρουργούμε τον προστάτη με τα εξής κριτήρια. Βάζουμε τον ασθενή μας σε ένα μηχάνημα που λέγεται ουροόμετρο. Ναι. Και ουρεί, βλέπουμε πώς βγαίνουν τα ούρα του και με τους περιοχούς μας μετράμε το υπόλοιπο ούρων. Για δείξαμε στην επόμενη διαφάνεια. Μετράμε το υπόλοιπο ούρο. Δέστε εδώ πώς υπερτρέφεται ο προστάτης, μια φυσιολογική, μέτρια και προχωρημένη. Την επόμενη. Λοιπόν, αυτή είναι η ουρομετρία. Αυτό είναι το κριτήριο. Δεν σημαίνει ότι έχει κάποια ηλικία, έχει προστάτη, άρα θα του βγάλουμε. Βλέπετε, το πράσινο είναι η φυσιολογική καμπύλη, το κόκκινο είναι. Και τι, αμέσως μετά βλέπετε το μηχάνημα δίπλα που μας δείχνει πώς μπορούμε να μετρήσουμε το υπόλοιπο ουρού. Mm-hmm. Αυτά τα δύο κριτήρια είναι. Μπορεί να έχουμε, κυρία Πετκά, και ένα προστάτη 200 γραμμάρια και να μην χρειάζεται χείριση. Μάλιστα. Αν όμως έχει ένα μέσο λοβό και μπορεί να είναι 20 γραμμάρια και να χρειάζεται χείριση. Πολύ ωραία. Νομίζω η εικόνα αυτή μας έδειξε πραγματικά τι ακριβώς συμβαίνει. Τώρα, όσον αφορά τη θεραπεία, μπορεί να είναι μια συντηρητική θεραπεία ή μια χειρουργική θεραπεία, γιατρέ μου. Πότε διαλέγουμε? Δίνουμε συντηρητική θεραπεία, προσπαθούμε να δώσουμε αλφα μπλόκερς έτσι ώστε να διάζει κίστη. Ναι. Αυτό είναι το ζητούμενο. Να διάζει κίστη, να μην σηκώνει το ασθενής, να μην διατράσει το ύπνο του, να μην ταλαιπωρείται. Και να μαζεύονται και μικρόβια. Και αν είναι πάνω από 35 γραμμάρια, υπάρχουν δύο φάρμακα, η φιναστερίδη και η ντουταστερίδη, που δίνουμε για να μικρύνει ο όγκος του προστάτη.
Εμείς τι θέλουμε, να κατεβάσουμε το υπόλοιμα ούρων κάτω από 100 και η καμπύλη των ούρων να είναι ικανοποιητική. Αυτά είναι τα κριτήρια που πρέπει να λάβουμε υπόψη μας προκειμένου να χειρουργήσουμε έναν άντρα. Πολύ ωραία, και έχουμε και μία ερώτηση, γιατρέ, στην οποία θα θέλαμε να μας απαντήσετε. Επηρεάζει το σεξ η υπερπλασία του προστάτη? Εδώ τι θα έχετε να μας απαντήσετε? Το τρεχούμενο νερό δεν μολύνεται ποτέ. Το στάσιμο νερό. Άρα λοιπόν εμείς λέμε σεχ. Λοιπόν, και ερχόμαστε λοιπόν τώρα στον καρκίνο του προστάτη, διότι και αυτός είναι ένα σημαντικό κεφάλαιο μέσα στη σημερινή μας συζήτηση. Πόσο λοιπόν είναι συχνός ο καρκίνος του προστάτη στις μέρες μας, γιατρέ μου, και ποια είναι τα πιθανά αίτια του? Ναι. Όλοι οι άντρες εμείς έχουμε πιθανότητα, για δείξτε μας την επόμενη διαφάνεια, να νοσήσουμε κατά 14% για καρκίνο προστάτη. Εδώ είναι η αφαίρεση του προστατικού αδενώματος, έτσι. Ναι. Για πάμε στην επόμενη. Ορίστε, μεγάλη μελέτη στην Αμερική. Ο κίνδυνος για να πάθουμε καρκίνο προστάτη είναι 13%. Για να πεθάνουμε 4%. Αν και τώρα είναι πιο ανεβασμένα, είναι 6% για να πεθάνει ένας άντρας από καρκίνο προστάτη. Και στις Ηνωμένες Πολιτείες είναι 6 φορές συχνότερος από την Ιαπωνία. Έχει άμεσα σχέση να κάνει με τη διατροφή μας. Με τη διατροφή σίγουρα. Για δείξτε μας την επόμενη διαφάνεια. Δέστε, εδώ βλέπουμε τη μαύρη της Αμερικής που τα βλέπετε. Είναι πρώτη, και τελευταία είναι οι Κινέζοι. Γιατί οι Κινέζοι, γιατί τρώνε σόγια. Ναι, φυτικά. Φυτικά. Ναι. Και όπως βλέπετε, είναι η δεύτερη αιτία θανάτου στον άντρα. Δέστε, το 1993 125.000, το 2.730. Στην Ευρώπη έχουμε 280.000 το χρόνο νέοι ασθενείς από καρκίνο προστάτη. Μάλιστα. Παρακαλώ, συχνό την το επόμενη. Φαινόμενο. Ναι. Ας περάσουμε στην επόμενη διαφάνεια, ναι. Ποια είναι τα πιθανά αίτια? Η κληρονομικότητα. Ναι. Είναι στο πρώτο, στο 13ο και 17ο χρωμόσωμα. Ένα. Ναι. Διατροφή, το παν. Η κατάχρηση τεστοστερόνης. Συμβουλεύω τους μη ουρολόγους, οι οποίοι δίνουν σκευάσματα τεστοστερόνης για τον άντρα ο οποίος παραπονιέται ότι έχει λατωμένη λίπιντο. Όχι, αυτό πρέπει να γίνει από ουρολόγο, αφού κάθε 6 μήνες πρέπει να πάει να κάνει το διορθικό υπερηχογράφημα και το PSA. Ενδοκρινολογικά, κατάχρηση αλκοόλ, μολυσμένο περιβάλλοντο και φλεγμονές του προστάτη, και που τελευταία. Ναι. Δηλαδή, μια χρονία προστατήτητα διατρέχει κανείς ένα πιο υψηλό κίνδυνο να πάθει καρκίνο προστάτη. Λοιπόν, ο ασθενής πώς μπορεί να το υποψιαστεί αυτό? Μας είπατε ότι τα συμπτώματα είναι κάποια συγκεκριμένα. Να πω μία λέξη μόνο. Συμπτώματα, κανένα. Κανένα. Γι' αυτό και είναι και ύπουλος. Για δείξτε μας την. Ορίστε, το γράφω. Οι πιο πολλοί ασθενείς έρχονται σε εμάς προληπτικά. Συμπτώματα μπορεί να έχουν δυσουρία, δυσκολία στην ούρηση, διχασμό στις ακτίνες. Αυτά είναι. Από τι είναι? Από το προστατικό αδένωμα. Από το προστατικό και αδένωμα. Τι κάνουμε? Ναι. Τρία πράγματα τα οποία πρέπει να τα μάθουμε, και όσο και να μας κακοφαίνονται. Θα υποβληθεί κάθε άντρας που πέρασε τα 45 σε δακτυλική εξέταση. Mm-hmm. Θα κάνει την εξέταση για το PSA, που είναι ένα ένζυμο, και τρίτο, εκείνο που είναι το βασικό, είναι το διορθικό υπερηχογράφημα. Ξεχάστε ωραία, την εξέταση που πολλοί μας έρχονται και λέει: γιατρέ, έκανα εξέταση από την κοιλιά. Ναι. Ξεχάστε αυτή την εξέταση. Τι ακριβώς? Εάν κάνουμε αυτά τα τρία, καλύπτουμε 77% τον άντρα. Πολύ ωραία. Για πάμε στην επόμενη. Εάν όμως για κάποιο λόγο είτε ψηλαφίσουμε, είτε το PSA είναι, τότε θα υποβληθεί ο ασθενής σε βιοψία. Σε βιοψία. Εάν κάνουμε. Ναι. Βιοψίες. Mm-hmm. Θα μιλήσουμε για τη βιοψία. Εάν κάνουμε και τη βιοψία, τότε έχουμε 95% κάλυψη. Το PSA πρέπει να το ελέγχουμε μετά από τα 45 μας χρόνια. Ναι. Έτσι. Και τι πρέπει να προσέχουμε? Αν υπάρχει η κληρονομικό, κάποιος θείος ή πατέρας έχει καρκίνο προστάτη, από τα 35 παρακαλώ. Από τα 35 και μετά, Και όπως βλέπετε, με επιβαρμένο ιστορικό. Από τα 35 το λέω. Βλέπετε ότι με τη βιοψία έχουμε 95. Και όταν λέμε βιοψία, είναι κάτι πολύ απλό. Πριν από μισή ώρα έκανα στην κλινική μία υπόθεση ενός δεκαλέπτου. Είναι πολύ απλή η περίπτωση. Πολύ απλή. Για την επόμενη διαφάνεια. Εδώ είναι ένας αλγόριθμος, κύριε Πετκάκη, είναι από τον Esterling, τη Major Clinic, που λέει: έχουμε PSA πάνω από 10, βιοψία. Ναι. Έχουμε PSA μεταξύ 4 και 10, θα μετρήσουμε το ελεύθερο PSA και θα το διαιρέσουμε, και πρέπει ο λόγος να είναι πάνω από 23%. Αυτή είναι η γκρίζα ζώνη, εδώ είναι τα πιο πολλά καρκινόματα.
Αν έχουμε... Δεν δίνουν και σαφή εικόνα, μας λέτε. Ναι, ακριβώς. Και πρέπει εδώ οι συνάδελφοι μικροβιολόγοι να ξεχάσουν αυτό που δίνουν, που λένε PSA μέχρι 4 είναι φυσιολογικό. Έχω δύο ασθενείς 40 και 41 ετών με PSA 1,8 και ήταν γεμάτος μεταστάσεις και πέθανε σε 6 μήνες. Επομένως... Ο στρατηγός των Αμερικανών στο Κουβέιτ με 1,85 γύρισε από το Κουβέιτ γεμάτος καρκίνο. Άρα λοιπόν το PSA, η τιμή του δεν μετράει. Πρέπει το δάχτυλο και το διορθικό υπερηχογράφημα. Μη βασίζεστε σε αυτό που λένε οι μικροβιολόγοι, φυσιολογική τιμή PSA μέχρι 4. Είναι λάθος. Και παρακαλώ τους συναδέλφους να ανακαλέσουν αυτή. Επομένως, πρέπει απαραίτητα κάθε άνδρας να έχει το δικό του ουρολόγο, ο οποίος να είναι έτοιμος πάντοτε για κάποιες εξετάσεις. Και σίγουρα θα έλεγα ότι το ιστορικό είναι πολύ σημαντικό, να μένει σε ένα γιατρό και να ελέγχει την περίπτωση του κάθε ενός άνδρα και του κάθε ενός ασθενούς, θα έλεγα, γιατρέ. Ναι, οι άνδρες είναι λίγο δύσκολοι, δυσπιστοί, γιατί δεν θέλουν να πάνε στο γιατρό. Δεν θέλουν να πάνε στον ουρολόγο να κάνει δακτυλική εξέταση. Ναι, είναι δύσκολο. Κύριε Πετκάκη, ο κύριος Τσακαλώτος κάθε μέρα μας κάνει δακτυλική εξέταση. Θα κολλήσουμε στον ουρολόγο. Πολύ σωστά μας τα λέτε. Λοιπόν, εγώ θα ήθελα να συνεχίσουμε λίγο τη συζήτησή μας όσον αφορά για την θεραπεία του αρχόμενου προστάτη, καρκίνου του προστάτη. Τι ακριβώς κάνουμε εκεί και του προχωρημένου. Τι ακριβώς έχουμε να πούμε. Να πούμε πρώτα για τη βιοψία. Να πούμε για τη βιοψία. Για τη βιοψία. Η βιοψία είναι κάτι απλό. Γίνεται στο ιατρείο με τοπικά... Πώς παίρνετε το... Ναι. Δέστε. Να θα σας δείξω μόνο αυτή την εικόνα. Αυτός εδώ είναι ένας φυσιολογικός προστάτης. Ναι. Έτσι, στρόγγυλος, η άβλακα, σαφής η κάψα. Δέστε τώρα ο ουρολόγος γιατί χρειάζεται. Δέστε εδώ, σκληρία. Μάλιστα. Εδώ βλέπετε, έχει κάνει μετάσταση. Ναι. Και όταν λέμε βιοψία, θα δείξω πόσες βιοψίες θα πάρουμε. Έχουμε καταλήξει, σε πρώτη φάση θα πάρουμε 14 βιοψίες. 5 από την περιφερειακή ζώνη, και όταν λέμε περιφερειακή ζώνη είναι αυτό εδώ, ναι. 5, και 2 κεντρική μεταβατική. Από 5 σημεία μας λέτε. 7. 7, 7, ναι. Και 7 14. Ναι. Εάν όμως η βιοψία είναι αρνητική, ναι. Και σε 6 μήνες που θα κάνει νέα εξέταση δείξει ότι εξακολουθεί το PSA ανεβαίνει, θα πάμε στις 30 βιοψίες, όπως έκανα σήμερα. Μάλιστα. Που σημαίνει για 30 βιοψίες, επειδή πιο πολλοί παίρνουν αντιπικτικά, καλό θα είναι για τέτοιες πολλές βιοψίες να την κάνουμε στη κλινική. Να είναι σίγουροι ότι θα πάνε όλα καλά. Αν η βιοψία μας βγάλει καρκίνο προστάτη, το μόνο πράγμα που θα κάνουμε είναι να κάνουμε μια ξόνικη τομογραφία και ένα σπινθυρογράφημα οστών, να δούμε μήπως έχει κάνει μετάσταση. Έχει προχωρήσει σε μετάσταση. Ναι. Η θεραπεία αρχίζει βάσει των εκστάσεων. Αν έχει κάνει μεταστάσεις, τότε πρέπει να κάνει μία συντηρητική θεραπεία, παρηγορική θεραπεία, για ποιο λόγο. Υπάρχει μία ένεση τρίμηνη, συν ένα χάπι το βράδυ ή μπικαλοταμίδι. Ναι. Αυτό το καλύπτει τον ασθενή, έτσι ώστε να μην αρχίζουν οι μεταστάσεις του και πονάνε. Εγώ εφαρμόζω και μία άλλη παλιά θεραπεία που κάναμε στη Γερμανία, πάνω από 80 χρονών οι άντρες, όταν τους ρωτάω, έχετε σεξουαλική επαφή, όχι, θέλετε να κάνουμε μια επεμβασούλα, να αναπαλλαχτείτε από αυτή την τρίμηνη η θεραπεία, η οποία κάνει κάποιες επιπλοκές σοβαρές. Θρομοβολικά επεισόδια, εμφράγμα και τέτοια. Και τι κάνουμε. Σε 9 λεπτά είχα βάλει στοίχημα, αφαιρώ τις όρχες. Παλιά, αλλά σίγουρα. Έχω πάνω από 10 άτομα κάνει ορχιεκτομή σε 9 λεπτά. Την ίδια ώρα πηγαίνει στο σπίτι με μια μήνυμη εξέταση και βλέπω το PSA, αν χρειαστεί να δώσω μπικαλουταμίδι, το λεγόμενο Καζοντέξ ή μπικαλουταμίδι. Πάμε τώρα στον αρχόμενο προστάτη, ο οποίος είναι ενδοοργανικός, δεν έχει κάνει μετάσταση. Εκεί υπάρχει ριζική προστατεκτομή η μία. Ναι. Η δεύτερη θεραπεία είναι η βράχιθεραπεία, υπάρχει στη Θεσσαλονίκη ένα μηχάνημα. Και η τρίτη είναι η ακτινοβολία. Ναι. Το gold standard, η εμπειρία μου αλλά και διεθνώς, είναι η ριζική προστατεκτομή. Και έχουμε τρεις ριζικές προστατεκτομές. Η μία είναι η ανοιχτή, που σημαίνει μία τομή αρκετά μεγάλη. Το λιγότερο μια εβδομάδα στην κλινική με έναν καθετήρα, με ό,τι αυτό συνεπάγεται για έναν 70χρονο, γιατί συνήθως αυτές οι ηλικίες. Αυτές οι ηλικίες το παρουσιάζουν. Ναι. Η δεύτερη είναι η λαπαροσκοπική, ναι. Με 5 τρύπες στην κοιλιά μπαίνουμε και βγάζουμε τον προστάτη. Και η τρίτη, η πιο μοντέρνα, αυτή που ακολουθεί τώρα όλη η Αμερική, η ρομποτική, ναι. Πολύ σωστά ενημερωμένη.
Η ρομποτική έχει το πλεονέκτημα ότι έχουμε 15 φορές μεγέννηση και γίνονται, οι χειρισμοί είναι ακριβίας. Ναι, ακριβίας. Σήμερα, εγώ αν είχα ένα πρόβλημα θα έλεγα θέλω ρομποτική. Ναι. Έχουμε εξειδικευμένα εδώ στη Θεσσαλονίκη, υπάρχει μηχάνημα ρομποτικό, το Νταβίντσι, στην κλινική Διαβαλκανικό. Ναι. Έχουμε τη βραχυθεραπεία, που η βραχυθεραπεία τι είναι. Όσοι δεν θέλουν να υποβληθούν σε αυτή τη ριζική, για κάποιους λόγους, υπάρχει μια εναλλακτική λύση. Βάζουμε σιτς ιριδίου και παλαδίου μέσα στον προστάτη και εκπέμπουν ακτινοβολία τοπικά. Υπάρχει ένα μηχάνημα εδώ στη Θεσσαλονίκη, είναι στον Κέννο Σταυρό. Ένας νεαρός συνάδελφος ειδικεύτηκε, ως Τέλειος ο Βούλγαρης, ειδικεύτηκε για αυτή τη δουλειά. Ναι. Και στην Αθήνα υπάρχει ένα τέτοιο μηχάνημα στον Άγιο Σάββα, εκεί όμως οι λίστες αναμονής είναι μεγάλες. Ναι. Και καταλήγουμε λοιπόν τι θα κάνουμε, ρομποτική ή βραχυθεραπεία, και αν υπάρχει καλό μηχάνημα ακτινολογικό, ακτινοθεραπευτικό, ναι, και ακτινοθεραπεία. Εξαρτάται και από την περίπτωση, γιατρέ. Δηλαδή, μια απλή περίπτωση, πιστεύετε εσείς ότι μπορεί να χρειαστεί τη ρομποτική ή μπορεί να πάει σε μια απλή λαπαροσκοπική, όπως είναι και. Είναι θέμα οικονομικό, ναι, μικρή διαφορά. Και οικονομικό. Ναι, αλλά και λαπαροσκοπική τα ίδια αποτελέσματα. Έχει, η ρομποτική, ναι, όμως είναι πιο. Είναι, πιο καλή. Είπαμε, στοχεύει πολύ περισσότερο, ναι, στο πρόβλημα και είναι πολύ πιο εύκολη και για το γιατρό, θα λέγαμε. Ακριβώς. Ναι. Έχετε δίκιο. Την ίδια μέρα πηγαίνει στο σπίτι, την άλλη μέρα, ναι, πηγαίνει στο σπίτι και μετά από μια εβδομάδα βγάζουμε τον καθετήρα. Πολύ ωραία. Όσον αφορά, ναι, για πείτε μου τώρα τι ακριβώς θα δούμε. Εδώ. Θεραπεία δεν είπαμε. Ναι. Ριζική προστατεκτομή, βραχυθεραπεία. Σύσταση για πρόληψη. Κοιτάξτε τώρα, γιατί λέμε διατροφικά. Έχετε και εσείς ενημερωθεί, μου είπατε. Ναι, ναι, ναι. Και θα δείξουμε και ένα βίντεο στο τέλος για τους τηλεθεατές μας. Κοιτάξτε, ψευδάργυρο, οστρακοειδή, το κόκκινο κρέας, το ψωμί, σελήνιο, βιταμίνη ε, λικουπένιο, ντομάτες, κυρία. Το λικουπένιο, ακριβώς. Ναι. Ναι. Ό,τι έχει κόκκινο. Το ελαιόλαδο, τα σταυρανθή λαχανικά, όχι λίπος. Εκείνο που μας τόνισαν ιδιαίτεροι, ο καθηγητής ο Αλτβάιν από το Μόναχο, μας είπε κάθε μέρα στους άνδρες δώστε ένα καρύδι. Και την εποχή που έχετε ρόδι στην Ελλάδα, άφτονο, δώστε ένα χυμό ροδιού. Ένα χυμό ρόδι, καρύδι. Ρόδια, καρύδια, ντομάτες, καρπούζι. Ναι. Ίσως το κόκκινο της πιπεριάς, θα μας λέγατε ότι. Ναι, και αυτό το grapefruit, βλέπετε, βοηθάει. Ναι. Σελήνιο, ψευδάργυρο, αυτά τα βρίσκουμε στα οστρακοειδή. Βλέπετε ότι το σελήνιο είναι αυτά που προστατεύουν από καρκίνο. Αυτά, ναι, τα δίνουμε ακριβώς έτσι, ακριβώς το ίδιο σχήμα. Έχω βγάλει ένα φάρμακο, το δίνω ακριβώς και για την ανδρική υπογονιμότητα. Ανδρική υπογονιμότητα, ναι, συμπληρώματα διατροφής. Ο ψευδάργυρος, ναι, σε 200 αλυσωτές αντιδράσεις. Είναι βασικό υγρό στοιχείο. Ναι. Ναι. Αυτά όλα, να μιλήσουμε λίγο και για συμπληρώματα. Αυτά εκτός από τη διατροφή, γιατί υπάρχουν και άνθρωποι που πολλά οστρακοειδή δεν επιτρέπεται λόγω χοληστερίνης, ναι, ή οτιδήποτε, μπορούν να τα πάρουν με μορφή συμπληρωμάτων διατροφής. Πώς μπορούμε να πάρουμε και με συμπληρώματα διατροφής. Ωραία. Επομένως, έχουμε το ελεύθερο από τους γιατρούς. Σίγουρα πάντοτε όμως με την καθοδήγηση των γιατρών. Έχουμε ακούσει, ναι, λεχόνα αυτοκτόνησε. Είναι η μελαγχολία της λεχόνας, γιατί, ναι, της λείπει ψευδάργυρος. Και λέμε, στο τρίτο τρίμηνο της εγκυμοσύνης πάρτε λίγο ψευδάργυρο επιπλέον, όπως και το εξάμηνο που θυλάζει. Που δεν το ξέρει κανένας. Είναι η μελαγχολία της. Από πού? Έλλειψη ψευδαργύρου. Αλλά εδώ θα ρωτούσα, λέτε πάρτε ψευδάργυρο. Τι σημαίνει σε μιλιγκραμ, δηλαδή ποια είναι η επιτρεπόμενη μερίσια ποσότητα που μπορεί κάποιος να έχει στη διατροφή του είτε σε συμπληρώματα διατροφής. Ας πούμε, η διατροφή σε ψευδάργυρο, τρόφιμα μας δίνουν το ψευδάργυρο, όπως και τα συμπληρώματα. Ποια είναι η μερίσια συνιστόμενη 20 μιλιγκράμμ. Και της εγγύου και λεχόνα 40 μιλιγκράμμ την ημέρα. Μάλιστα. Και εγώ προτείνω τους υπογόνιμους άνδρες, δύο φορές τη βδομάδα θα τρώτε οστρακοειδή. Είναι και αφροδισιακά, μας, ναι, λέτε, ναι, γιατρέ. Ο Καζανόβας λέει κάθε μέρα έτρωγε 2 μερίδες οστρακοειδών. Μάλιστα, μάλιστα. Υπάρχουν μελλοντικές θεραπείες, λοιπόν, τώρα εδώ. Για να μας δείξει την επόμενη διαφάνεια ο σκηνοθέτης μας. Ναι. Λοιπόν, λέμε προληπτικά μέτρα. Ναι. Όχι τεστοστερόνια από μη ειδικούς, ρυθμίσεις του σωματικού βάρους. Ναι. Όχι κατάχρηση καπνού αλκοόλ. Περπάτημα μία ώρα την ημέρα. Ισορροπημένη διατροφή, όχι συντηρημένα, υγιεινό περιβάλλον, προσοχή στα φυτοφάρμακα. Εκείνο που βοηθάει πιο πολύ, ναι, είναι η ρύθμιση σωματικού βάρους, το κάψιμα, αλλά φάρμακο για την υγεία μας, πάνω από 65, μάθετε όλοι μία ώρα την ημέρα περπάτημα. Μία ώρα άσκηση, οποιοδήποτε. Περπάτημα είναι αερόδια. Το καλύτερο, γιατί όλοι έχουμε προβλήματα με τις αρθρώσεις μας στα 70, ναι,
Και όλοι έχουμε προβλήματα και λέμε το πιο καλό. Δεν μπορούμε να τον στείλουμε να παίξει τένις ούτε μπάσκετ των 70. Να τον πούμε περπάτα στην παραλία. Έχουμε την πιο όμορφη πόλη στην Ευρώπη. Ναι. Περπάτημα στην παραλία. Περπάτημα στην παραλία σε ήπιους τόνους στο περπάτημα. Γιατί είσαμε και μια ακόμη διαφάνεια. Ναι. Εδώ προσοχή. Όσοι χειρουργήθηκαν για αδένωμα προστάτη, είτε ανοιχτή προστατεκτομή, που την κάνει μόνο ένα 5%, ή αρίδα, θα πρέπει να ελέγχουν το PSA, γιατί εγκυμονεί ο κίνδυνος για καρκίνο. Κάτι το οποίο δεν τους το λέει κανένας ουρολόγος. Μάλιστα, γιατί... Όσοι λοιπόν χειρουργηθήκατε για προστάτη, για προστατικό αδένωμα ή λεγόμενο προστάτη, έχετε και εσείς τον ίδιο κίνδυνο που τον έχουν και όλοι οι υπόλοιποι. Ναι. Και μια είδηση που πρέπει να περάσουμε, την ξεχάσαμε, κυρία Πετκάκη, είναι ότι... Να σας ακούσουμε. Μέχρι στιγμής λέγαμε ότι το PSA μέχρι 4 είναι φυσιολογικό. Ναι. Σας πληροφορώ ότι μας είπε στην Αγγλία στο συνέδριο ότι και με 0,5 PSA, προσέξτε τα νούμερα τώρα, έχουμε 6,6% καρκίνο. 0,6 έως 1, 10%. 1 έως 2, 17%. 3 έως 4, 27%. Και εκείνο που μας ανησύχησε είδε ότι στην Αμερική σε μια μεγάλη μελέτη πήρανε νεκροτομικά παρασκευάσματα. Ναι. Και τι βρήκανε. Σε ηλικία 30 έως 39 χρονών, βρήκανε 33% καρκίνου προστάτη. Χωρίς να γνωρίζει το άτομο ότι πάσχει από καρκίνο του προστάτη. Και τι να πω, γιατρέ. Σε λίγο, δώστε μας και την τελευταία, θα κάνουμε τη γονιδιακή θεραπεία. Με ποια έννοια? Ότι ξέρουμε ότι το αγόρι που θα γεννηθεί στο 1, 13, 17 χρωμόσωμα έχει το γονίδιο. Θα πηγαίνουμε και θα καταστρέφουμε το γονίδιο του καρκίνου του προστάτη. Πότε θα το καταστρέφετε? Σύντομα. Σύντομα, μάλιστα. Ας περιμένουμε λοιπόν. Αυτά είναι θα γίνεται γονιδιακή θεραπεία. Δευθαρρυντικά νέα που έχετε να μας φέρετε. Εγώ θέλω να μείνω λίγο στα φυτοφάρμακα που μας είπατε. Γιατί εμείς συζητάμε εδώ με διατροφολόγους. Μιλάμε ότι πρέπει να έχουμε μια σωστή και καλή διατροφή, ισορροπημένη διατροφή, πλούσια σε φυτικές ίνες, πλούσια σε πράσινα λαχανικά και όλα αυτά. Τα φυτοφάρμακα όμως πώς μπορούμε εμείς να τα προσέξουμε, γιατί όπως μας είπατε είναι και ένα πολύ δύσκολο σημείο για τον καρκίνο του προστάτη. Όσοι ασχολούνται με τη γεωργία και χρησιμοποιούν φυτοφάρμακα πάσης φύσης, μάλιστα, πρέπει να σκεφτούν ένα πράγμα. Να φορούν γάντια, μάσκα και αν είναι δυνατόν... Και στολή. Στολή. Τα πάντα. Και όσοι δουλεύουν σε επαγγέλματα που έχουν βαρέα μέταλλα, όπως είναι οι βενζινοπόλες, αυτοί που δουλεύουν σε εργοστάσια χαλιβουργίες, όλοι αυτοί πρέπει να φορούν μάσκα, για γάντια, στολές. Τα βαρέα μέταλλα είναι τοξικά, δεν είναι μόνο για το καρκίνο προστάτη. Και είναι προσθετικά για το είναι, δηλαδή δεν διαλύονται, μας λέτε, γιατί μιλούσαμε και με πολλές άλλες ειδικότητες και θυμάμαι ότι συζητούσαμε και λέγαμε ότι αυτά προστίθενται και δεν αποβάλλονται από τον οργανισμό μας, γιατρέ. Ναι. Ακριβώς. Ο πιθαρός μου δούλευε στο Βέλγιο σε τέτοια μπαταρίες, έλειωνε. 5 καρκίνους μας έχει βγάλει μέχρι τώρα. Όλα αυτά εκεί χτυπάνε και εκεί φαίνονται. Ναι, και εκείνο που θέλουμε την υγιεινή διατροφή, και όταν λέμε υγιεινή διατροφή, μάθετε να τρώτε φρέσκα λαχανικά με το καλύτερο που το συνιστώ είναι τον μπρόκολο. Όλα τα σταυρανθή λαχανικά, μπρόκολο, κουνουπίδι, λαχανίδα, βρυξελών, όλα αυτά εδώ πρέπει κάθε μέρα στη σαλάτα μας. Γιατί να φάμε, κύριε Πετκάκη, τώρα σαλάτα Κρήτης, η οποία γίνεται με όλες τις ορμόνες, πάλι επανερχόμαστε στα ορμόνες. Συμφωνώ. Και να μην φάμε το μαρουλάκι μας, το λαχανάκι μας. Τα εποχιακά λαχανικά που είναι εποχιακά. Ποτέ, όπως και τα φρούτα. Ναι. Μου κάνει εντύπωση ότι πουλάνε τώρα φράουλες με 16 ευρώ το κιλό, τώρα φράουλες. Τις φέρνουν γεμάτες ορμόνες. Ναι, γιατί να μην φάμε φράουλες την άνοιξη και να φάμε τώρα το πορτοκάλι μας, να φάμε τα άλλα φρούτα. Φρούτα της εποχής. Πολλά λαχανικά πρέπει να συνοδεύουν, γιατί αυτό βοηθάει και στον καρκίνο του εντέρου. Όσο πιο πράσινο τρώμε, τόσο πιο πολύ βοηθάμε τον οργανισμό μας και τον προφυλάσσουμε από καρκίνους. Συμφωνώ και θα έλεγα ότι πρέπει να είναι και καλοπλημμένα και αν μπορούμε να ξέρουμε από πού προέρχονται, δεν ξέρω για τα βιολογικά και τι γίνεται με την περίπτωση βιολογικών, αλλά εγώ θα έλεγα ότι συμφωνώ με τα λαχανικά, συμφωνώ με τα φρούτα, αρκεί να είμαστε σχολαστικοί στην καθαριότητα και να είμαστε και σχολαστικοί στο ναι, ακριβώς. Και να είναι και φρέσκα. Να μην τα αφήνουμε να μένουν πολύ καιρό και τα χρησιμοποιούμε μετά από ένα διάστημα, τα οποία χάνουν και τις βιταμίνες τους. Ακριβώς, ναι. Λοιπόν, δεν έχω να προσθέσω τίποτα άλλο. Θέλω να δούμε ένα βίντεο που ετοιμάσαμε, γιατρέ μου, για την σημερινή μας εκπομπή, το οποίο αφορά την διατροφή. Εγώ δεν έχω παρά να σας ευχαριστήσω για τις πολύ χρήσιμες συμβουλές που είχατε να μας δώσετε σήμερα.
Ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά και θα έρθετε και σε κάποια άλλη εκπομπή σίγουρα να ξανασυζητήσουμε, γιατρέ. Φίλοι μου, στο σημείο αυτό δείτε το βίντεο, ενημερωθείτε για ό,τι σας έχουμε ετοιμάσει εμείς σήμερα. Εγώ δεν έχω παρά να σας χαιρετήσω, να σας πω να έχετε ένα πολύ ωραίο απόγευμα, ένα ωραίο βράδυ και μαζί την επόμενη εβδομάδα πάλι μαζί. Blows the winter wind over hill and heather. Thick drives the rain, and my roof is in the dust. Loved of wise men was the shade of my roof tree, the true word of welcome was spoken in the door. Dear days of old, with the faces in the firelight, kind folks of old, you come again no more. Kindly faces, home was home then, my dear, happy for the child. Fire and the windows bright glittered on the moorland. Song, tuneful song, built a palace in the wild. Chimney stone is cold. Don't let it stand now, the friends are all departed, the kind hearted.